Καλό μεσημέρι σε όλους. Καλησπέρα, εύχομαι να είστε καλά. Το Ιράν δεν επιτέθηκε στο Πακιστάν. Αυτό είναι το πρώτο το οποίο θα ήθελα να πω στη σημερινή μου εκπομπή. Το Ιράν δεν επιτέθηκε κατά του Πακιστάν. Είναι πάρα πολύ ωραίο να κάνεις YouTube. Είναι πάρα πολύ ωραίο να έχεις 100 και 200.000 κόσμο που σε ακολουθούν τυφλά και πιστά σε οτιδήποτε τους λες. Αλλά μην γελιοποιείτε κάποιες ειδήσεις και πραγματικά μην πουλάτε σανό στον κόσμο, διότι το πρόβλημα που υπάρχει ανάμεσα στο Ιράν και το Πακιστάν είναι μόνο επιφανειακό και θα πρέπει να κάτσουμε να ψάξουμε να βρούμε τις ιστορικές του ρίζες, καθώς ουσιαστικά δεν πρόκειται για πόλεμο ανάμεσα στο Ιράν και το Πακιστάν. Ξέρουμε όλοι ότι ο εχθρός του εχθρού μου είναι φίλος μου και οι δύο αυτές οι χώρες είναι εχθρικές με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και φυσικά θα ήταν άστοχο και άσκοπο να εμπλακούν σε οποιονδήποτε πόλεμο μεταξύ τους. Τι συνέβη όμως τελικά, ποια είναι η αλήθεια πίσω από αυτές τις επιθέσεις οι οποίες έλαβαν χώρα το προηγούμενο διάστημα? Όπως είπα και στην αρχή της εκπομπής, δεν πρόκειται για πόλεμο ανάμεσα στο Ιράν και το Πακιστάν. Αυτό το βγάζουμε από τη μέση και το ξεκαθαρίζουμε εξ αρχής. Υπάρχει λοιπόν ένας τρίτος παίχτης ανάμεσα στα σύνορα αυτών των δύο χωρών, ο οποίος παίχτης, το Μπαλουχιστάν, παρουσιάζει τάσεις ανεξαρτητοποίησης τα τελευταία χρόνια. Πάμε όμως να δούμε ποιοι είναι αυτοί οι Μπαλόχ που συνιστούν την οντότητα του Μπαλουχιστάν, που θέλουν απεγνωσμένα να βάλουν φωτιά ανάμεσα στο Πακιστάν και το Ιράν, και φυσικά δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχουν βάλει το χεράκι τους, έστω και με έμεση χρηματοδότηση, οι φίλοι μας από την Αμερική. Ο λαός λοιπόν αυτός, τον Μπαλόχ ή Μπαλούχ, ζει ανάμεσα σε Πακιστάν, Αφγανιστάν και Ιράν. Πολλά χρόνια επιδεικνύουν τάσεις ανεξαρτησίας, σύμφωνα με δημοσιεύματα, και πάντα δυσανασχετούσαν με το γεγονός ότι κυβερνώνται τόσο από το Πακιστάν και το Ιράν, καταφεύγοντας σε τοπικές αλλά πάντοτε ήπιες σχετικά εξεγέρσεις. Σύμφωνα δε με το CNN, η περιοχή στην οποία ζουν είναι πλούσια σε φυσικούς πόρους, όμως οι ίδιοι οι κάτοικοι του Μπαλουχιστάν βλέπουν ελάχιστα κέρδη από αυτούς τους πλούτους. Τώρα, πώς ξεκίνησε αυτή η λεγόμενη κρίση Ιράν-Πακιστάν, που εγώ, όπως είπα και πριν, δεν τη θεωρώ τόσο κρίση μεταξύ τους, όσο το γεγονός ότι το ίδιο το Ιράν σε εισαγωγικά παραβίασε τα σύνορα του Πακιστάν χωρίς να τους ρωτήσει. Αυτό είναι όλο το ζητούμενο, γιατί στην ουσία βομβάρδισε στόχους του Μπαλουχιστάν, που όπως είπα και πριν είναι ο τρίτος παίχτης της περιοχής. Πάμε όμως να δούμε τι γράφουν δημοσιεύματα. Η κρίση ξεκίνησε την Τρίτη, όταν το Ιράν πραγματοποίησε αεροπορικά πλήγματα στην επαρχία του Μπαλουχιστάν στο Πακιστάν. Εδώ είναι η όλη ουσία, σκοτώνοντας 2 παιδιά και τραυματίζοντας αρκετά άλλα άτομα, σύμφωνα με τις πακιστανικές αρχές. Η Τεχεράνη ισχυρίστηκε ότι, δήλωση της Τεχεράνης, στόχευσε μόνο Ιρανούς τρομοκράτες. Προσέξτε τι γράφουνε. Στόχευσε μόνο Ιρανούς τρομοκράτες στο έδαφος του Πακιστάν και ότι δεν στόχευσε σε Πακιστανούς πολίτες. Δηλαδή είναι ουσιαστικά σαν να λέμε ότι υπάρχουν Έλληνες τρομοκράτες στην Τουρκία που έχουν γιάφκα και πηγαίνουν οι Έλληνες και τους βομβαρδίζουν, και έρχονται οι Τούρκοι και σου ζητάνε τα αρέστα και σου λένε για ποιο λόγο εσύ βομβάρδισες σε τουρκικό έδαφος. Για να σας δώσω μία αναλογία για να καταλάβετε τι ακριβώς συνέβη, και φυσικά θα μπορούσε να συμβεί ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή η Τουρκία να βομβαρδίσει τρομοκράτες Τούρκους στην Ελλάδα, και φαντάζομαι καταλαβαίνετε πόσο εύκολο είναι να ξεκινήσει μία τοπική κρίση. Συνεχίζω. Η Τεχεράνη, επαναλαμβάνω, ισχυρίστηκε ότι στόχευσε μόνο Ιρανούς τρομοκράτες στο έδαφος του Πακιστάν. Γεγονός που είναι πάρα πολύ σημαντικό σαν δήλωση, καθώς θέλει να δείξει ότι δεν στόχευε ουσιαστικά κατά πακιστανικών στόχων ή κατά πακιστανικών πολιτών. Ειδικότερα στόχος ήταν προπύργια της σουνιτικής μαχητικής οργάνωσης Jaish al-Adl, που σημαίνει στρατός της δικαιοσύνης. Εδώ να κάνουμε μια πάρα πολύ σημαντική υπενθύμηση στους τηλεθεατές ότι το Ιράν δεν έχει Σούνι μουσουλμάνους, είναι ελάχιστοι, έχει Σιήτες.
Αυτή λοιπόν η οργάνωση, η Jaish al-Adl, είναι μια αυτονομιστική ομάδα η οποία δραστηριοποιείται και στις δύο πλευρές των συνόρων Ιράν-Πακιστάν, οπότε ουσιαστικά μπορεί και οι Πακιστανοί να τους βομβαρδίζουν εντός του Πακιστάν, και στο παρελθόν έχει αναλάβει την ευθύνη για επιθέσεις εναντίον ιρανικών στόχων. Απότερος στόχος είναι η ανεξαρτησία της ιρανικής περιοχής Sistan και Μπαλουχιστάν. Το Πακιστάν εξοργίστηκε, μίλησε για, δήλωση του Πακιστάν, κατάφορη παραβίαση του διεθνούς δικαίου και του πνεύματος των διμερών σχέσεων μεταξύ Πακιστάν και Ιράν. Κλείνει η δήλωση. Δεν πειράζει, θα το ξεπεράσουν. Η απάντηση ήλθε 2 μέρες αργότερα με χτυπήματα ακριβίας σε κρυσφύγετα αυτονομιστών στο Sistan και το Μπαλουχιστάν. Σύμφωνα δε με το Πακιστάν σκοτώθηκαν τουλάχιστον 3 γυναίκες και 4 παιδιά, ενώ τον Δεκέμβριο του 2023 μαχητές της Jaish al-Adl εισέβαλαν σε αστυνομικό τμήμα στο Sistan και Μπαλουχιστάν του Ιράν, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 11 αστυνομικοί. Αυτό που σχεδόν δεν είχαμε δει ως τώρα ήταν η προθυμία της κάθε πλευράς να πλήξει στόχους πέρα από τα σύνορα των δύο χωρών, χωρίς να ενημερώσει πρώτα η μία την άλλη. Αυτή η τελευταία δήλωση είναι, πιστεύω, η πιο σημαντική από όλες. Ότι δεν ενημερώθηκε η άλλη πλευρά ότι, κοίτα να δεις, εγώ ετοιμάζομαι να χτυπήσω στόχους οι οποίοι μας απασχολούν και τους δύο, και ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι μας απασχολούν, και φυσικά δεν θα ζητήσω την δική σου την έγκριση για να κάνω ανάλογα χτυπήματα και στο μέλλον. Οπότε εδώ ακριβώς είναι που παίζεται όλο αυτό το παιχνίδι. Τώρα πάμε να δούμε τι γράφουν τα δημοσιεύματα σχετικά με το ποιοι είναι τελικά αυτοί οι λεγόμενοι τρομοκράτες του Μπαλουχιστάν. Αυτή η οργάνωση, η Jaish al-Adl, είναι μία από τις πολλές αυτονομιστικές ομάδες που δρούν στο Ιράν. Αρχικά ήταν μέρος μιας άλλης σουνιτικής ομάδας, η οποία είχε την ονομασία Τζούνταλα, η οποία διασπάστηκε μετά την εκτέλεση του ηγέτη της από το Ιράν το 2010. Μετά από αυτήν τη διάσπαση προέκυψε η Jaish al-Adl, η οποία έχει χαρακτηριστεί ως τρομοκρατική οργάνωση από το Αμερικανικό Υπουργείο Εξωτερικών. Και εγώ, ξέρετε τι πιστεύω? Κάθε φορά που βλέπω τους Αμερικάνους να χαρακτηρίζουν μία ομάδα ως τρομοκρατική οργάνωση, ειδικά στην Μέση Ανατολή, ξέρω ότι πέφτει μπακύρι και πέφτει χρήμα από την Αμερική σε αυτήν την οργάνωση, και βγάλτε με ψεύτη όσοι από εσάς παρακολουθείτε αρκετό καιρό αυτό το κανάλι. Πιστεύω ότι έχετε πιστεί ότι στα πιο πολλά έχω δίκιο. Πάμε παρακάτω. Όπως σας είπα και πριν, από αυτήν προέκυψε, από την Τζούνταλα, προέκυψε λοιπόν η Jaish al-Adl, η οποία έχει χαρακτηριστεί από τους Αμερικάνους ως τρομοκρατική οργάνωση, και πάντα όποτε ακούμε τους Αμερικάνους να μιλάνε έτσι, βαστάμε μικρό καλάθι. Στόχος της ομάδας είναι το προσωπικό ασφαλείας του Ιράν, κυβερνητικοί αξιωματούχοι και Σιήτες. Εδώ να βάλω μία άνω τελεία, να πω ότι αυτή η ομάδα θα έπρεπε να είναι τυφλή, γιατί το προσωπικό ασφαλείας που λέει του Ιράν είναι πραγματικά τεράστιο σε αριθμό, και πάρα πολύ δύσκολα μπορείς να πλήξεις μια χώρα η οποία έχει ταυτόχρονα θεοκρατία, απολυταρχία, τυραννία, και μιλάμε για μια χώρα η οποία ουσιαστικά κυβερνάται από τα σώματα ασφαλείας, κυβερνάται από την θεοκρατία, κυβερνάται από το στρατό, και μένει να δούμε ποιες θα είναι οι εξελίξεις το επόμενο διάστημα. Το 2015 αυτή η ομάδα ανέλαβε την ευθύνη για μια επίθεση στην οποία σκοτώθηκαν 8 Ιρανοί συνοριοφύλακες, κατά την οποία μαχητές πέρασαν στο Ιράν από το Πακιστάν. 4 χρόνια αργότερα, το 2019, ανέλαβε την ευθύνη για βομβιστική επίθεση αυτοκτονίας που έπληξε λεωφορείο που μετέφερε μέλη του Ιρανικού στρατού, σκοτώνοντας τουλάχιστον 23 άτομα. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο για αυτούς τους ανθρώπους να κάνουν την οποιαδήποτε εκαθάριση με το Ιράν. Δεν γίνεται. Ούτε μπορείς κάνοντας χτυπήματα να ζητήσεις ανεξαρτησία. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι κάτι άλλο συμβαίνει. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει χρηματοδότηση από τη Δύση. Αντιλαμβάνομαι ότι όλα αυτά γίνονται για λόγους αποσταθεροποίησης για άλλη μια φορά
της Μέσης Ανατολής. Αντιλαμβάνομαι ότι γίνεται για να δημιουργηθούν ρήξεις ανάμεσα στις σχέσεις του Ιράν και του Πακιστάν και μένει να δούμε ποιες θα είναι οι εξελίξεις το επόμενο διάστημα. Κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε like στη σημερινή εκπομπή για να την δούνε περισσότεροι φίλοι της θετικής ντοπαμίνης και φυσικά συνεχίστε να βλέπετε βίντεο στο κανάλι αυτό. Τα λέμε το βράδυ στις 22:30. Να είστε όλοι καλά, από μένα ένα όμορφο μεσημέρι.